Σε ψάχνω παλιοπούστη να βρεθούμε, να τα πούμε. Εμείς οι δυο σαν προκαλούνε. Τα φιλάρια σου να μπουνε στην blacklist μου. Και ξέρεις όποιος μπει εκεί δεν βγαίνει μόνο. Παίρνει μία γεύση από τη σιδερένια fist μου. Σε όποιο μαγαζί και αν σε βρω θα προσπαθώ μες στο λεπτό να αναμετρηθώ μαζί σου, σου το ορκίζομαι. Μα δεν πιστεύω στο Θεό αλλά στο διάβολο πιστεύω. Κι ανήκει η ψυχή σου να καεί κι εγώ μαζί εκεί να πιτηρώ. Αν κάνεις τη δουλειά που σου πάμε on time και σωστή, στο τέλος θα κρυθεί, θα ανακριθεί, θα διαλυθεί και εκεί θα βρίσκεται ελπίζω SAE. Όσοι σε υποστηρίξανε μετά θα σ' ανταμώσουν και όσοι σε στηρίξαν εκ μοιχείων θα ματώσουν. Τα τσουτσέκια νομίζαν πως με μένα θα τα βάλουν. Μ' αν τα πάρω και σαλτάρω θα τους γαμίσω τα πρέκια. Τέλος, αυτό ήταν το τέλος. Επομένως με ένα βέλος σας χτυπώ ώστε να σας κοπεί ο γέλος. Τέλος πάντων, ξεπέρδεψα με όλους εσάς προπάντων και θα δείτε στην ώρα του γιατί με λένε φάντομ. Όλα τελείωσαν λοιπόν, αυτή είναι η κηδεία σας και αρκετά ασχολήθηκα με την ιστορία σας. Με κούρασε πολύ η φάση αυτή, με πήγε πίσω. Τα αφήνουμε στο παρελθόν και δεν ξαναγυρίζω. Άνθρωποι μικροί τα βάζουν με άνθρωπους πελώριους. Σαν να ήταν ο Σνικ και εγώ βεληνικούς νοτόριους. Και μόνο που τολμάνε τους αξίζει ένα μπράβο. Θα το δώσω κι εγώ δώρο με τον ταφό που σκάβω. Θα πηγαίνετε από εδώ, θα πηγαίνετε κι από εκεί. Θα στριφογυρνάτε μα το μάρμαρο θα συγκρατεί όλους εσάς που θα σας κάνω καρδιακούς. Αράξτε, έχω τάφο και για κλειστοφοβικούς. Όλοι σιγά σιγά σαν ντομινό θα καταρρεύσετε. Και από την έλλειψη του φαγητού εσείς θα ρέψετε. Θα πέσετε χωρίς οξυγόνο, πως θα αναπνεύσετε. Έρχεται η μέρα, καριόλιδες ή μ' αρέσετε. Δεν μ' αρέσετε ρε πουτάνες, σας το δηλώνω. Μόνο χώνω πόνο, σας κοροκτώνω. Σας εξαπλώνω, εκτονώνω, μπορώνω, καυλώνω και σεντέτε χρόνο. Σας σκοτώνω, πράξικο βήμα κάνω, παίρνω τον θρόνο. Τέλος, αυτό ήταν το τέλος. Επομένως με ένα βέλος σας χτυπώ ώστε να σας κοπεί ο γέλος. Τέλος πάντων, ξεπέρδεψα με όλους εσάς προπάντων και θα δείτε στην ώρα του γιατί με λένε φάντομ. Όλα τελείωσαν λοιπόν, αυτή είναι η κηδεία σας και αρκετά ασχολήθηκα με την ιστορία σας. Με κούρασε πολύ η φάση αυτή, με πήγε πίσω. Τα αφήνουμε στο παρελθόν και δεν ξαναγυρίζω. Για πόσο άλλο θα ασχολούμαι εγώ μαζί σας. Γίνατε βαρετοί όπως τον Wham το Last Christmas. Δεν αξίζει να αναλώνομαι και να απορρώνομαι με κάτι που αντικειμενικά δεν με γεμίζει. Και δεν είναι ότι δεν με γεμίζει η μουσική. Χάρη σε αυτή βρισκόμαι εδώ αντί να ήμουν στη στενή. Οπότε ναι, με ευχαριστεί να κάνω φάση ρυθμική και έστω και για λίγο η ψυχή να ηρεμεί. Γι' αυτό λοιπόν με τ' άκουσμα του κρότου πρέπει να συντομεύω, να αποφασίσω πρώτου. Μου περάσει η εμπειρία του μίσους, αφού θέλω να δω τις φάτσες του σαν του άγνωστου στρατιώτου. Από τούδε και στο εξής, τέρμα οι χαιρετούρες, τα γελάκια και οι φάσεις της στιγμής. Αφού διαλέξατε εσείς τη φάση θα παίξει λοιπόν, οπότε αφήνουμε τις όμορφες στιγμές στο παρελθόν. Τέλος, αυτό ήταν το τέλος. Επομένως με ένα βέλος σας χτυπώ ώστε να σας κοπεί ο γέλος. Τέλος πάντων, ξεπέρδεψα με όλους εσάς προπάντων και θα δείτε στην ώρα του γιατί με λένε φάντομ. Όλα τελείωσαν λοιπόν, αυτή είναι η κηδεία σας και αρκετά ασχολήθηκα με την ιστορία σας. Με κούρασε πολύ η φάση αυτή, με πήγε πίσω. Τα αφήνουμε στο παρελθόν και δεν ξαναγυρίζω.